Έχουμε φτάσει τελικά στο ηλιακό μέγιστο του τρέχοντος ηλιακού κύκλου και είναι επικίνδυνο για τη Γη? Ο ήλιος ακολουθεί έναν 11ετή ηλιακό κύκλο, αυξανόμενης και φθήνουσας δραστηριότητας. Η Σύμβαση Αρρύθμισης και Ονοματοδοσίας του Ηλιακού Κύκλου εισήχθη για πρώτη φορά το 1852 από τον Ελβετό αστρονόμο Johann Rudolf Wolf. Μέχρι τότε, ο ήλιος βρισκόταν ήδη στον ηλιακό κύκλο 9, ενώ από τον Δεκέμβριο του 2019 βρισκόμαστε πλέον στον ηλιακό κύκλο 25. Ένας ηλιακός κύκλος ξεκινά στο ηλιακό ελάχιστο, όπου ο ήλιος δεν παρουσιάζει ηλιακές κοιλίδες. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, δεν μπορούν να υπάρξουν ηλιακές εκλάμψεις ή εκτινάξεις μάζας για αρκετούς μήνες. Στη συνέχεια, η ηλιακή δραστηριότητα αυξάνεται σταδιακά μέσα στα χρόνια, μέχρι την περίοδο του ηλιακού μέγιστου. Κατά τη διάρκεια του ηλιακού μέγιστου, οι μεγάλες ηλιακές εκλάμψεις και οι εκτινάξεις μάζας είναι πιο συχνές. Στον τρέχοντα ηλιακό κύκλο, στις 25 Μαΐου και Ιουνίου 2024, σημειώθηκε ο υψηλότερος μηνιαίος αριθμός ηλιακών κοιλίδων από τον Σεπτέμβριο του 2022. Είναι πιθανό αυτοί οι μήνες να έχουν τον υψηλότερο αριθμό ηλιακών κοιλίδων που θα δούμε, ακόμη και αν η εξομαλυνόμενη τιμή 13 μηνών, που ορίζει το ηλιακό μέγιστο, συνεχίζει να αυξάνεται για μερικούς ακόμα μήνες. Εναλλακτικά, είναι επίσης πιθανό οι επόμενοι μήνες να δουν αριθμούς ηλιακών κοιλίδων μεγαλύτερους από τον Μάιο και τον Ιούνιο. Οι νεότερες προσπάθειες μοντελοποίησης που χρησιμοποιούν υπάρχοντα δεδομένα ηλιακών κοιλίδων για να προβλέψουν την κορύφωση του ηλιακού κύκλου, υπολογίζουν ένα ηλιακό μέγιστο μεταξύ Ιουλίου 2024 και Ιανουαρίου 2025. Ωστόσο, αν και η αιχμή του ηλιακού κύκλου μπορεί να είναι επικείμενη, θα περάσει αρκετός χρόνος πέρα από αυτό το χρονικό διάστημα, προτού μπορέσουμε να επιβεβαιώσουμε πότε όντως θα συμβεί το ηλιακό μέγιστο. Κατά τη διάρκεια του ηλιακού μέγιστου, συμβαίνουν συχνά γεωμαγνητικές καταιγίδες. Οι γεωμαγνητικές καταιγίδες δεν είναι επικίνδυνες για το ανθρώπινο σώμα στην επιφάνεια της Γης. Μπορούν όμως να επηρεάσουν ορισμένες επίγειες τεχνολογίες, όπως δίκτυα ηλεκτρικής ενέργειας, επικοινωνίες και δορυφόρους σε τροχιά γύρω από τη Γη, με ό,τι συνέπειες μπορούν να υπάρξουν από αυτό.